Περάστε πολύ καλά τη φροντίδα των πραγμάτων στο σπίτι. Αυτά ήταν τα τελευταία λόγια του συζύγου μου Νίκαλας πριν από αυτόν και την πεθερά μου Όντρη να χειρίζονται τις αντίστοιχες βαλίτσες πολυτελείας από την μπροστινή πόρτα μας. Στάθηκα εκεί, φορώντας ακόμα την προσεκτικά επιλεγμένη στολή που είχα προγραμματίσει για την πρώτη μας μέρα στο Ντουμπάι, βλέποντας καθώς φορτώνουν τις τσάντες τους στο ταξί που περιμένει. Δεν μπορούσα να επεξεργαστώ τι συνέβαινε. Μόλις χθες, είχαμε περάσει από το δρομολόγιο μας μαζί. Η επίσκεψη Μπέρς Καλίφα. Το σαφάρι της ερήμου. Το χρυσό σουκ ψώνια. Είχα προγραμματίσει σχολαστικά τους τελευταίους 6 μήνες. Τα εισιτήρια αγοράστηκαν, τα ξενοδοχεία κράτησαν και τα χρονοδιαγράμματα μας είναι τέλεια ευθυγραμμισμένα. Ή έτσι σκέφτηκα. Μην ανησυχείτε για εμάς, αγαπητέ, είχε ο Όντρι τραγουδούσε, προσαρμόζοντας τα γυαλιά ηλίου σχεδιαστή. Ο Νίκολας και εγώ θα σας στείλουμε πολλές φωτογραφίες. Η περιστασιακή σκληρότητα στη φωνή της έκανε το στομάχι μου. Αυτό δεν ήταν μια αλλαγή της τελευταίας στιγμής των σχεδίων. Αυτό υπολογίστηκε. Σκόπιμος, έμεινα παγωμένος στην πόρτα μας καθώς το ταξί εξαφανίστηκε γύρω από τη γωνία, παίρνοντας μαζί μου τα όνειρά μου για τις πρώτες πολυτελείς οικογενειακές διακοπές μας. Οι διακοπές που είχα εξοικονομήσει. Δουλεύοντας υπερορίες στη συμβουλευτική μου εργασία για το παρελθόν έτος, οι διακοπές που είχα προγραμματίσει μέχρι τις μικρότερες λεπτομέρειες. Φροντίζοντας να συμπεριλάβετε δραστηριότητες που θα απολάμβανε ο Όντρι. Ελπίζοντας να γεφυρώσω τελικά το χάσμα μεταξύ μας, αυτό που δεν ήξεραν ήταν ότι θα περίμενα κάτι τέτοιο θα μπορούσε να συμβεί. Καλέστε την διαίσθηση. Καλέστε την αναγνώριση προτύπου μετά από 15 χρόνια γάμου με τον Νίκολα και τη συνεχή παρέμβαση της μητέρας του. Αυτό είχα γλιστρήσει ένα φάκελο στη βαλίτσα του Νικολάου το προηγούμενο βράδυ, ενώ ήταν στο ντους. Το περιεχόμενο αυτού του φακέλου θα τους περίμενε όταν αποσυσκευάστηκαν στο δωμάτιο του ξενοδοχείου πολυτελείας. Το ίδιο δωμάτιο είχα κλείσει και για τους τρεις μας. Τα χέρια μου τρέμουν καθώς έκλεισα την μπροστινή πόρτα και περπάτησα στο γραφείο μας. Κάθισα στο γραφείο μου. Άνοιξα το φορητό υπολογιστή μου και άρχισα να εφαρμόζω το σχέδιο που προετοιμαζόμουν ήσυχα τους τελευταίους 3 μήνες. Το σχέδιο που είχα ελπίζω ότι δεν θα έπρεπε ποτέ να χρησιμοποιήσω, αλλά είχε δημιουργήσει σχολαστικά, για κάθε περίπτωση. Βλέπετε, αυτό δεν ήταν μόνο για διακοπές. Αυτό ήταν περίπου χρόνια χειραγώγησης, του υπολογισμένου αποκλεισμού, της παρακολούθησης του γάμου μου σιγά σιγά να απομακρυνθεί καθώς η επιρροή της πεθεράς μου έγινε ισχυρότερη. Πρόκειται για τους κοινούς λογαριασμούς που ανακάλυψα πως στραγγίστηκαν. Οι ψιθυρισμένες τηλεφωνικές κλήσεις που σταμάτησαν όταν μπήκα στο δωμάτιο, η σταδιακή απομόνωση από τους φίλους και την οικογένειά μου, αλλά το πιο σημαντικό, αυτό ήταν για τα στοιχεία που είχα συγκεντρώσει. Τα αποδεικτικά στοιχεία που θα καθιστούσαν την πολυτέλεια του Ντουμπάι από την απόδραση πολύ λιγότερο ευχάριστη μόλις ανοίξουν αυτόν τον φάκελο. Πήρα μια βαθιά ανάσα και κοίταξα το ρολόι. Σε περίπου 16 ώρες, θα έλεγαν στη διεύθυνση στο κέντρο του Ντουμπάι. Σε 17 ώρες, πιθανότατα θα αποσυσκευάσουν. Και σε 17 ώρες και 30 λεπτά, εκτιμώ, θα βρίσκουν την επιστολή μου, το γράμμα που θα άλλαζε τα πάντα. Το τηλέφωνό μου μπήκε με ένα κείμενο από την αδερφή μου. Έχετε απογειωθεί ακόμα, χαμογέλασα, σκέφτηκα για το ρόλο που είχε παίξει για να με βοηθήσει να προετοιμαστώ για αυτή τη στιγμή. Όχι ακριβώς, απάντησα. Αλλά τα πράγματα είναι σίγουρα έτοιμοι να πάρουν πτήση. Σηκώθηκα και περπάτησα στη γραβατοκάμαρά μας, όπου η δική μου βαλίτσα ήταν έτοιμη. Αλλά δεν πήγα στο Ντουμπάι. Είχα έναν διαφορετικό προορισμό στο μυαλό. Κάποιος που θα το σοκάρει πολύ περισσότερο από οτιδήποτε μπορεί να βρει σε αυτόν τον φάκελο, καθώς ο απογευματινός ήλιος έριξε μακριές σκιές στα παράθυρα του καθιστικού μας. Κάθισα να περιμένω. Περιμένετε τη στιγμή που το προσεκτικά καθορισμένο μου σχέδιο θα αρχίσει να ξεδιπλώνεται. Μια αποκάλυψη κάθε φορά, νόμιζαν ότι με άφησαν πίσω για να φροντίσω τα πράγματα. Δεν είχαν ιδέα πόσο καλά επρόκειτο να φροντίσω τα πράγματα. Το τηλεφώνημα της επόμενης ημέρας θα ήταν μόνο η αρχή. Το τηλέφωνο χτύπησε ακριβώς όταν περίμενα. Παρακολούθησα να δονείται στο γραφείο μου, το όνομα του Νικολάου που αναβοσβήνει στην οθόνη και αφήστε το να χτυπήσει 3 φορές πριν απαντήσει. Ήθελα η φωνή μου να είναι σταθερή, ελεγχόμενη. «Γεια σου», είπα σαν να μην ήξερα γιατί καλούσε. «Τι διάολο είναι αυτό, Ακαμίλα», η φωνή του τίναξε με κάτι ανάμεσα στην οργή και τον φόβο. Στο παρασκήνιο, μπορούσα να ακούσω τη φωνή του Όντρι, ζητώντας να βάλει το τηλέφωνο στο ηχείο. «Πώς θα μπορούσες? Πώς το έκανες? Πώς ήξερα?» τελείωσα γαμαγιώτα αυτόν. «Η ήρεμη. Εκπληκτική μου ακόμη και εγώ. Ίσως πρέπει να ξεκινήσουμε με πόσο καιρό σχεδιάζεται αυτό το ταξίδι χωρίς εμένα. Ήταν πριν ή μετά ξεκινήσατε να μετακινείτε χρήματα από τον κοινό λογαριασμό μας στο ιδιωτικό σας, η απότομη πρόσληψη της αναπνοής μου είπε ότι θα χτυπήσω το σημάδι μου. Είχα περάσει τον περασμένο χρόνο παρακολουθώντας, τεκμηριώνει και προετοιμάζοντας, όλα ενώ παίζοντας το ρόλο της συζύγου εμπιστοσύνης που νόμιζαν ότι θα μπορούσαν εύκολα να εξαπατήσουν,
ξεκίνησε με μικρά πράγματα, όπως πάντα. Λείπουν αποδείξεις. Ανεξήγητες συναντήσεις για μεσημεριανό γεύμα. Οι ολοένα και πιο συχνές επισκέψεις του Όντρι που πάντα φαίνεται να συμπίπτουν με τις νύχτες της ημερομηνίας μας, αλλά ήταν η λίστα ακινήτων που ανακάλυψα στο φορητό υπολογιστή του Νίκαλας πριν από 6 μήνες, που τελικά άνοιξε τα μάτια μου στο πλήρες πεδίο της προδοσίας τους. Δεν έπρεπε να το μάθεις έτσι, έπεσε. Εννοείς ότι δεν έπρεπε να μάθω καθόλου? Τον διορθώσαμε. Δεν έπρεπε να ανακαλύψω ότι εσείς και η μητέρα σας σχεδιάζετε να πουλήσετε το σπίτι μας από κάτω μου, ενώ υποτίθεται ότι ήμουν στο Ντουμπάι. Αυτό χρειάζεστε να μείνω πίσω, έτσι δεν είναι? Η σιωπή στο άλλο άκρο ήταν εκοφαντική. Θα μπορούσα να τα φανταστώ στο πολυτελές δωμάτιο του ξενοδοχείου τους. Ο ορίζοντας του Ντουμπάι που λάμπει πίσω τους. Τα περιεχόμενα του φακέλου απλώθηκαν στο κρεβάτι. Αντίγραφα τραπεζικών δηλώσεων που δείχνουν συστηματικές αναλήψεις, τα μηνύματα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου μεταξύ του Νίκαλας και του κτηματομεσίτη. Και οι φωτογραφίες του και η συνάντηση του Όντρι με δικηγόρους που δεν είχα ακούσει ποτέ, αλλά αυτό δεν ήταν αυτό που τους φοβόταν πραγματικά. Όχι, αυτή θα ήταν η τελευταία σελίδα. Το ένα που περιγράφει ακριβώς πως το σχέδιό τους θα είχε καταστρέψει όχι μόνο εγώ, αλλά και ολόκληρη την καριέρα του Νικολάου. Καμίλα, παρακαλώ, η φωνή του Όντρι κόβει. Οικογενειακά περιουσιακά στοιχεία. Άφησε ένα γέλιο που με εξέπληξε με την πικρία του. Εννοεί σαν την οικογενειακή επιχείρηση που ο πατέρας του Νικολάου άφησε και τους δυο μας με τη θέλησή του, αυτό που προσπαθείτε κρυφά να μεταφέρετε αποκλειστικά στο όνομα του Νικολάου, περισσότερη σιωπή. Θα μπορούσα σχεδόν να ακούσω το μυαλό τους να αγωνίζονται. Προσπαθώντας να καταλάβω πόσο ήξερα. Πόσο καιρό το ήξερα. Σε εμπιστεύτηκα, Νίκολας, συνέχισα, η φωνή μου μαλακώνει. Ακόμη και όταν τα σημάδια ήταν εκεί, συνεχίσαμε να σας εμπιστεύομαι. Θυμηθείτε τον περασμένο μήνα, όταν πρότεινα να ανανεώσουμε τους όρκους μας για την 15η επέτειό μας, είπατε ναι τόσο γρήγορα, έτσι δεν ήταν, το σχεδιάσατε ήδη τότε, δεν είναι αυτό που νομίζετε, προσπάθησε. Αλλά η φωνή του δεν είχε πεποίθηση. Πραγματικά, γιατί νομίζω ότι είναι ακριβώς αυτό που έθεσα σε αυτή την επιστολή, κάθε μυστική συνάντηση, κάθε κρυμμένη συναλλαγή. Κάθε ψέμα που μου είπατε και ενώ σχεδιάζετε να με αφήσετε με τίποτα, σταμάτησα. Αφήνοντας το βάρος των λέξεων μου να βυθιστεί. Αλλά εδώ δεν καταλαβαίνω, γιατί το Ντουμπάι, επειδή, η Όντρι έκοψε, η φωνή της αιχμηρή με αμυντική οργή, χρειαζόμασταν να είσαι αυτός που επέλεξε να μην έρθει. Χρειαζόμασταν μάρτυρες για να σας δουν να υποστηρίζουν την τελευταία στιγμή, θα έκανε όλα τα άλλα πολύ πιο εύκολο να εξηγηθούν. Άκουσα τον Νίκολας να καταραστεί στη μητέρα του, αλλά ήταν πολύ αργά. Είχε επιβεβαιώσει αυτό που υποψιάστηκα καθ' όλη τη διάρκεια. Αυτό δεν ήταν μόνο για χρήματα. Πρόκειται για τη δημιουργία μιας αφήγησης, ζωγραφίζοντας με την ασταθή σύζυγο που εγκατέλειψε τις οικογενειακές της υποχρεώσεις. Είχαν προγραμματίσει να χρησιμοποιήσουν την απουσία μου ως αποδεικτικά στοιχεία σε αυτό που θα ήταν μια πολύ άσχημη διαδικασία διαζυγίου. Λοιπόν, είπα, επιτρέποντας τον εαυτό μου ένα μικρό χαμόγελο. Υποθέτω ότι πρέπει να σας ευχαριστήσουμε για αυτή την εξομολόγηση. Όντρι. Ο δικηγόρος μου θα το εκτιμήσει σίγουρα, αφού έχω καταγράψει αυτή την κλίση, η έκρηξη των φωνών στο άλλο άκρο ήταν σχεδόν κωμική. Ο Νίκολας ορκίζεται, ο Όντρι ουριάζει για τους νόμους περί προστασίας της ιδιωτικής ζωής. Και οι δύο μιλούν ο ένας τον άλλον σε πανικό. Παρεμπιπτόντως πρόσθεσα, η φωνή μου που κόβει το χάος τους, ίσως θελήσετε να ελέγξετε τα στοιχεία της πτήσης επιστροφής, τελείωσα την κλίση και έσκυψα πίσω στην καρέκλα μου. Η καρδιά μου αγωνίζεται παρά το ήρεμο εξωτερικό μου. Η πρώτη φάση ήταν πλήρης. Είχαν ανοίξει το φάκελο, είδαν τα αποδεικτικά στοιχεία και αποκάλυψαν περισσότερα από όσα είχαν την πρόθεση να στον πανικό. Τώρα ήρθε η ώρα για τη δεύτερη φάση. Άνοιξα το φορητό υπολογιστή μου και έκανα κλικ σε ένα φάκελο με την ετικέτα. Μέσα ήταν δεκάδες αρχεία. Κάθε ένα από τα τεκμηριωμένα αποδεικτικά στοιχεία που είχα συγκεντρώσει κατά τη διάρκεια του περασμένου έτους. Τραπεζικά αρχεία, καταγεγραμμένες συνομιλίες. Φωτογραφίες παρακολούθησης, αλλά το πιο σημαντικό, απόδειξη του τι σχεδίαζαν να κάνουν με την εταιρεία του πατέρα του Νίκαλας. Η εταιρεία που, σύμφωνα με τη θέλησή του, προοριζόταν να ανήκει από κοινού στον Νίκολα και εμένα, το τηλέφωνό μου μπήκε με ένα κείμενο από την αδερφή μου. Γινόμενος. Όλα είναι στη θέση τους, χαμογέλασα, σκεφτόμουν τι θα συνέβαινε όταν ο Νίκαλας και ο Όντρι προσπάθησαν να ελέγξουν τα στοιχεία της πτήσης επιστροφής τους. Μόνο για να βρουν τα εισιτήριά τους είχαν ακυρωθεί, θα είχαν αρκετό χρόνο για να σκεφτούν τις ενέργειές τους, ενώ θα υπολογίζουν νέες ρυθμίσεις ταξιδιού.
Οι ρυθμίσεις που θα ήταν περίπλοκες από το γεγονός ότι όλες οι πιστωτικές τους κάρτες επρόκειτο να μειωθούν, αλλά πρώτα, είχαν μια συνάντηση για να παρευρεθούν. Μια συνάντηση που είχα κανονίσει με μερικά πολύ ενδιαφερόμενα μέρη στο Ντουμπάι, τα οποία ήταν πρόθυμοι να συζητήσουν ορισμένες ακανόνιστες οικονομικές συναλλαγές που πρόσφατα έρχονταν στο φως. Ο ήλιος βρισκόταν έξω από το παράθυρό μου, ρίχνοντας μια χρυσή λάμψη στο γραφείο μου. Πήρα τη δική μου βαλίτσα. Αυτό που είχα συσκευάσει όχι για το Ντουμπάι, αλλά για όμικρον με τόνο, τι ήρθε στη συνέχεια. Ήρθε η ώρα να θέσω το υπόλοιπο του σχεδίου μου σε κίνηση, νόμιζαν ότι με άφησαν πίσω για να παρακολουθήσουν τα πράγματα στο σπίτι, ήταν έτοιμοι να ανακαλύψουν πόσο καλά παρακολουθούσα όλη την ώρα. Καθώς οδηγούσα προς το αεροδρόμιο, τα χέρια μου σταθερά στο τιμόνι παρά την αναταραχή στο στήθος μου, δεν μπορούσα παρά να σκεφτώ τη νύχτα που ανακάλυψα την αλήθεια. Δεν ήταν οι τραπεζικές δηλώσεις ή οι μυστικές συναντήσεις που τελικά με έσπασαν. Βρήκε το παλιό ρολόι του πατέρα μου στο κουτί δωρεάς. Το ρολόι του Ντόναλντ, αυτό που μου έδωσε στο θάνατό του πριν από 3 χρόνια, πιέζοντας το στην παλάμη μου με τρέμενα χέρια. Φροντίστε την κληρονομιά, Καμίλα. Είχε ψιθύρισε. Ο Νίκολας είναι λαμπρός με αριθμούς, αλλά εσύ, καταλαβαίνετε τους ανθρώπους, η εταιρεία χρειάζεται και τα δύο. Είχα φορέσει αυτό το ρολόι κάθε μέρα από τότε, μέχρι να εξαφανιστεί πριν από 2 μήνες. Ο Νίκολας με βοήθησε να τα αναζητήσω, υπονομεύοντας την ανησυχία ενώ γνώριζε ακριβώς που ήταν. Η έβρεση του σε αυτό το κουτί δωρεάς, που θαύτηκε κάτω από παλιά ρούχα που προορίζονταν για φιλανθρωπία, ήταν σαν ένα φυσικό χτύπημα. Δεν ήταν μόνο ένα ρολόι. Ήταν ένα σύμβολο όλων που προσπαθούσαν να διαγράψουν. Το GPS του τηλεφώνου μου με απευθύνθηκε να στρίψω αριστερά, μακριά από το διεθνές τερματικό. Δεν θα τα κυνηγήσω στο Ντουμπάι. Όχι, ήμουν επικεφαλής σε ένα μικρό ιδιωτικό αεροδρόμιο όπου ο Τόμας, ο παλιός φίλος του Ντόναλντ και ο μακροπρόθεσμος δικηγόρος της εταιρείας, περίμεναν. Κάνεις το σωστό, Καμίλα, η φωνή της αδελφής μου Έιμι ήρθε μέσα από τα ηχεία του αυτοκινήτου. Ήταν σε κατάσταση αναμονής, συντονίζοντας με την ομάδα των συμμάχων μας. Έχετε ελέγξει το email σας? Προσπαθούν ήδη να βλάψουν τον έλεγχο. Τράβηξα σε ένα σημείο στάθμευσης και άνοιξα το φορητό υπολογιστή μου. Σίγουρα, υπήρχε ένα μήνυμα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου από τον Νίκαλας, που αντιγράφηκε σε όλα τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου της εταιρείας. Αγαπητέ Διοικητικό Συμβούλιο, έχει έρθει στην προσοχή μου ότι η σύζυγός μου, Καμίλα, μπορεί να προσπαθήσει να επικοινωνήσει μαζί σας με κάποιο σχετικά με ισχυρισμούς. Έχει περάσει πρόσφατα το τεράστιο άγχος και φοβάμαι ότι αυτό έχει οδηγήσει σε κάποιες αβάσιμες υποψίες. Σας διαβεβαιώνω ότι όλες οι συναλλαγές της εταιρείας ήταν εντελώς νόμιμες. Δεν μπορούσα παρά να γελάσω. Παίζει ήδη την ασταθή κάρτα συζύγου, αυτό ήταν πιο γρήγορο από μικρομετόνο, τι περίμενε. Συνεχίστε να διαβάζετε, προέτρεψε η Έιμι. Το επόμενο μήνυμα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου ήταν από την όντως τον Νίκαλας, κατά λάθος αντιγράφηκε στο email εργασίας μου. Πιθανώς στον πανικό της Νίκαλας, αγάπη μου. Μίλησα με τον δικαστή Χάρασαν. Οφειλένει τον πατέρα σας μια χάρη και λέει ότι μπορεί να επιταχύνει τα πάντα μόλις επιστρέψουμε. Η Καμίλα δεν θα ξέρει τι την έπληξε. Μην ανησυχείτε για το Διοικητικό Συμβούλιο. Έχω ήδη μιλήσει με τους περισσότερους από αυτούς στον Καλατσέρατη τον περασμένο μήνα. Καταλαβαίνουν ότι αυτό είναι για το καλύτερο. Τέλεια, μουρμούρισε, προωθώντας και τα 2 μηνύματα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου στον Τόμας. Τεκμηριώνουν τη δική του συνωμοσία. Πήρα τη βαλίτσα μου και περπάτησα προς το μικρό τερματικό κτίριο. Μέσα από το παράθυρο μπορούσα να δω τον Τόμας να περιμένει, τα ασημένια μαλλιά του να λάμπουν κάτω από τα φθορίζοντα φώτα. Δίπλα του στάθηκε η Κάθαριν Χάρασαν, η σύζυγος του δικαστή Χάρασαν και ο πλησιέστερος σύμμαχός μου στο νοσοκομιακό συμβούλιο όπου προσφέρθηκα εθελοντικά. Ακριβώς την ώρα, ο Θωμάς με χαιρέτησε με μια απαλή αγκαλιά. Ο πιλότος είναι έτοιμος. Είστε σίγουροι γι' αυτό? Κύκλωσα. Σκέφτηκα για τη σειρά των γεγονότων που έβαλα σε κίνηση. Μέχρι τώρα, ο Νίκαλας και ο Όντριθα ανακάλυψαν ότι η πρόσβασή τους στους λογαριασμούς της εταιρείας είχε ανασταλεί εν αναμονή συνεδρίασης του Συμβουλίου Έκτακτης Ανάγκης, μια συνάντηση που θα πραγματοποιηθεί αυτοπροσώπως. Όχι στο Ντουμπάι όπως είχαν προγραμματίσει. Ξέρατε, είπα στην Κάθαριν καθώς περπατήσαμε προς το μικρό ιδιωτικό αεριοθούμενο αεροπλάνο, ότι ο σύζυγός σας βοήθησε τον Όντρι να δημιουργήσει ένα μυστικό ταμείο εμπιστοσύνης χρησιμοποιώντας χρήματα της εταιρείας, το πρόσωπο της Κάθαριν σκληρύνθηκε. Ήταν σκεπτικιστική όταν την πλησίασα για πρώτη φορά με τις υποψίες μου. Αλλά η δική της έρευνα είχε αποκαλύψει πολύ περισσότερα από όμικρον με τόνο, τι περίμενα. Η συμμετοχή του δικαστή Χάρασαν είναι μόνο η κορυφή του παγόβουνου. Θα λάβει μερικές πολύ ενδιαφέρουσες ερωτήσεις από την Επιτροπή Δεοντολογίας την επόμενη εβδομάδα. Απάντησε θλιβερά. Μαζί με πολλά άλλα εξέχοντα μέλη της κοινότητάς μας που βοήθησαν στη διευκόλυνση αυτού του σχεδίου, καθώς επιβιβάσαμε το αεροπλάνο, το τηλέφωνό μου μπάστ με μια άλλη κλήση από τον Νίκαλας. Το αρνήθηκα, στέλνοντάς τον στο φωνητικό ταχυδρομείο.
Αφήστε τον πανικό. Αφήστε τον να αναρωτηθεί. Θα έμαθε αρκετά σύντομα όπου κατευθυνόμουν. Όλοι θα το κάναμε. Ο πατέρας σου θα ήταν περήφανος, είπε ο Θωμάς ήσυχα καθώς λυγίζαμε. Πάντα είπε ότι ήσασταν η καρδιά της εταιρείας. Γιώτα αυτό σας άφησε εκείνες τις μετοχές που ελέγχουν τη μυστική του βούληση, πάγωσα. Τι, ο Θωμάς χαμογέλασε, φτάνοντας στο χαρτοφύλακά του. Η βούληση που ο Όντρι και ο Νίκαλας δεν ήξεραν ποτέ. Αυτός ο Ντόναλντ με είχε κρατήσει ασφαλή μέχρι, σύμφωνα με τα λόγια του, η Καμίλα το χρειάζεται περισσότερο. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα, έτσι δεν είναι, καθώς το αεροπλάνο άρχισε να ταξεί. Άνοιξα το φάκελο που μου έδωσε ο Θωμάς. Τα χέρια μου τρέμουν για πρώτη φορά εκείνη την ημέρα. Στο εσωτερικό ήταν ένα έγγραφο που χρονολογείται μόλις λίγες εβδομάδες πριν από το θάνατο του Ντόναλντ, μαζί με μια επιστολή που μου απευθύνθηκε. Αγαπητή μου Καμίλα, εάν διαβάζετε αυτό, τότε οι φόβοι μου για τον Νίκολα και τη μητέρα του έχουν αποδειχθεί αληθινές. Έχω παρακολουθήσει να αλλάζουν όλα αυτά τα χρόνια, βλέποντας πως τα χρήματα και η εξουσία έχουν στρεβλώσει τις αξίες τους, αλλά έχω επίσης παρακολουθήσει ότι μένετε αληθινά σε όλα όσα χτίστηκε αυτή η εταιρεία, ακεραιότητα, συμπόνια και γνήσια φροντίδα για τους υπαλλήλους και την κοινότητά μας. Γιώτα αυτό σας έχω αφήσει το 51% των μετοχών ψηφοφορίας. Να αποκαλυφθεί μόνο σε περίπτωση που απειλούνται οι βασικές αξίες της εταιρείας. Ο Θωμάς έχει δοθεί εντολή να περιμένει μέχρι να ανακαλύψετε την αλήθεια μόνοι σας. Ήξερα ότι τελικά. Είχατε πάντα έναν τρόπο να δείτε μέσω της εξαπάτησης. Η εταιρεία δεν αφορά μόνο τα κέρδη. Καμίλα. Πρόκειται για τις χιλιάδες οικογένειες που εξαρτώνται από εμάς, τις κοινότητες που υποστηρίζουμε, την κληρονομιά της εμπιστοσύνης που έχουμε χτίσει. Ο Νίκαλας και ο Όντρι ίσως το έχουν ξεχάσει, αλλά ξέρω ότι δεν θα το κάνετε ποτέ. Φροντίστε τους ανθρώπους μας, Καμίλα. Φροντίστε την κληρονομιά μας, με αγάπη και εμπιστοσύνη, Ντόναλντ, κοίταξα τον Τόμας, τα δάκρυα θολώνουν το όραμά μου, όλη αυτή τη φορά, δεν ήσασταν ποτέ τόσο μόνος όσο ήθελαν να πιστέψετε, τελείωσε. Τώρα θα πάμε να δείξουμε στο Διοικητικό Συμβούλιο ακριβώς τι είδους εταιρεία σχεδόν έχασαν, καθώς το αεροπλάνο ανυψώθηκε στον ουρανό, σκέφτηκα για τον Νίκαλας και τον Όντρι, έσπασε στο Ντουμπάι με τα σχέδια τους να ξεδιπλώσουν. Είχαν σκεφτεί ότι ήταν τόσο έξυπνοι, σχεδιάζοντας τις κινήσεις τους σαν ένα παιχνίδι σκακιού, αλλά είχαν ξεχάσει το σημαντικότερο μάθημα που μας είχε διδάξει ο Ντόναλντ, και στις δύο επιχειρήσεις και στη ζωή. Δεν πρόκειται για το παιχνίδι που φαίνεται να παίζετε. Πρόκειται για αυτό που πραγματικά είστε, το τηλέφωνό μου μπαζτ ξανά. Αυτή τη φορά ήταν ένα μήνυμα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου από το Διοικητικό Συμβούλιο, απαντώντας στην προσπάθεια του Νίκαλας να ελέγξει τον έλεγχο, χαμογέλασα καθώς διάβασα την πρώτη γραμμή. Η συνεδρίαση του Συμβουλίου Έκτακτης Ανάγκης αναδιαμορφώθηκε για αύριο το πρωί, συμμετοχή, τοποθεσία, έδρα της Νέας Υόρκης, αφήστε τους να αγωνιστούν για να βρουν πτήσεις πίσω. Αφήστε τους να συνειδητοποιήσουν ένα προς ένα, κάθε κάρτα που νόμιζαν ότι είχαν επρόκειτο να αποκαλυφθούν ως άχρηστα. Είχα ένα διαφορετικό χέρι για να παίξω, ένα που είχε μοιραστεί πριν από χρόνια από έναν άνθρωπο που είδε τα πάντα και σχεδίαζε ανάλογα. Το παιχνίδι δεν τελείωσε. Μόλις ξεκίνησε, η αίθουσα συνεδριάσεων αισθάνθηκε διαφορετική σήμερα το πρωί. Είχα καθίσει σε αυτό το τραπέζι αμέτρητες φορές πριν, συνήθως κάπου στη μέση, παρατηρώντας ήσυχα. Ενώ ο Νίκολας διέταξε την προσοχή από την καρέκλα. Σήμερα, καθώς πήρα το παλιό κάθισμα του Ντόναλντ στο κεφάλι του τραπεζιού, θα μπορούσα να αισθανθώ το βάρος κάθε βλέμματος. Η Κάπα Κόλινς, ο Μπέρνατ, το μεγαλύτερο μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου μας, έσκυψε με ανησυχία χαραγμένο στο πρόσωπό του. Ίσως πρέπει να περιμένουμε τον Νικόλαο. Φοβάμαι ότι ο γιος μου και η σύζυγός του βιώνουν κάποιες. Η απότομη φωνή του Όντρι κόβει το δωμάτιο. Στάθηκε στην πόρτα, κοιτάζοντας πολύ λιγότερο γυαλισμένο από το συνηθισμένο. Η στολή της σχεδιαστής είναι τσαλακωμένο από αυτό που πρέπει να ήταν μια ξέφρενη πτήση κατά τη διάρκεια της νύχτας. Όντρι, χαμογέλασα, χειρονομώντας σε μια καρέκλα μακριά από το συνηθισμένο σημείο της δίπλα στο κεφάλι του τραπεζιού. Πόσο ωραία από εσάς να συμμετάσχετε μαζί μας. Εμπιστεύομαι την πτήση σας από το Ντουμπάι, ήταν άνετα. Τα μάτια της μειώθηκαν στην ήρεμη συμπεριφορά μου. Αναμενόταν σαφώς να με βρει συναισθηματικό, ασταθές. Την αφήγηση που είχαν φροντίσει προσεκτικά, ανταυτού, με βρήκε περιτριγυρισμένο τόσο από την παλαιά φρουρά της εταιρείας όσο και από μερικά νέα πρόσωπα, την Κάθαριν Χάρασαν, τον Τόμας και τους εκπροσώπους της Επιτροπής Νοσοκομείων και Δεοντολογίας. Αυτό είναι εξαιρετικά ακανόνιστο, ξεκίνησε ο Όντρι, αλλά ο Τόμας εκαθάρισε το λαιμό του. Αυτό που είναι ακανόνιστο, διέκοψε, είναι η συστηματική προσπάθεια εκτροπής των κεφαλαίων της εταιρείας σε ιδιωτικούς λογαριασμούς τα τελευταία 2 χρόνια. Άρχισε να διανέμει φακέλους σε κάθε μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου. Θα βρείτε την πλήρη τεκμηρίωση σε αυτά τα πακέτα.
Το τηλέφωνό μου buzzed. Νίκαλας, προσπαθώντας να συνδεθεί με το σύστημα βίντεο συνεδριάσεων. Κύκλωσα την Amy, που καθόταν στη γωνία που διαχειρίζεται τις τεχνικές πτυχές της συνάντησης. Και το θρηματισμένο πρόσωπο του Νικολά εμφανίστηκε στη μεγάλη οθόνη. «Αυτή η συνάντηση είναι μη εξουσιοδοτημένη», δήλωσε. Αν και η φωνή του δεν είχε τη συνήθεια εξουσία του. Το πολυτελές δωμάτιο του ξενοδοχείου πίσω του φαινόταν χαοτικό. Τα χαρτιά στρεβλωμένα παντού. Ως CEO, στην πραγματικότητα ας έκοψα ομαλά, η θέση σας ως CEO είναι ένα από τα πράγματα που θα συζητήσουμε σήμερα. Άνοιξα την επιστολή του Ντόναλντ, αυτή που περίμενε αυτή τη στιγμή για 3 χρόνια. Μαζί με κάποια άλλα θέματα που ο πατέρας σας αισθάνθηκε ότι έπρεπε να αντιμετωπιστεί. Το χρώμα αποστραγγίστηκε τόσο από τον Νίκαλας όσο και από τα πρόσωπα του Όντρι, καθώς άρχισα να διαβάζω δυνατά το γράμμα του Ντόναλντ. Με κάθε λέξη, το δωμάτιο έγινε πιο ακόμα. Η αλήθεια της προδοσίας τους έβαλε όχι μόνο για μένα, αλλά για όλους όσους τους είχαν εμπιστευτεί. «Καμίλα». Η φωνή του Νικολάου έσπασε. «Δεν καταλαβαίνεις. Όλα όσα έκανα ήταν για την εταιρεία. Ήταν για την εταιρεία όταν εκτρέφατε κεφάλαια από την πτέρυγα νοσοκομείων των παιδιών». Η φωνή της Κάθαριν Χάρασαν ήταν πάγος. «Ή όταν συνομωτήσατε με τον σύζυγό μου για να παρακάμψετε τις αποφάσεις του Διοικητικού Συμβουλίου». Η Όντρι σηκώθηκε τόσο γρήγορα η καρέκλα της ανατράπηκε προς τα πίσω. «Δεν έχετε καμία απόδειξη», στην πραγματικότητα, πίεσα ένα κουμπί και τα οικονομικά αρχεία άρχισαν να κύληση στη δεύτερη οθόνη. «Έχουμε κάθε απόδειξη, κάθε συναλλαγή, κάθε μυστική συνάντηση, κάθε προσπάθεια χειρισμού των εταιριών», γύρισα στα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου. «Συμπεριλαμβανομένων των ακινήτων, μερικοί από εσάς υποσχέθηκαν σε αντάλλαγμα για τη σιωπή σας. Αρκετά μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου μετατόπισαν άβολα, άλλοι κάθισαν ευθεία, οι εκφράσεις τους κλήριναν καθώς συνειδητοποίησαν την έκταση της εξαπάτησης. Η ερώτηση τώρα, συνέχισα, δεν αφορά την απόδειξη. Πρόκειται για αυτό που κάνουμε στη συνέχεια», στάθηκα, διοχετεύοντας όλα όσα με δίδαξαν ο Ντόναλντ για την ηγεσία. «Αυτή η εταιρεία χτίστηκε με εμπιστοσύνη. Εμπιστοσύνη από τους υπαλλήλους μας. Την κοινότητά μας, τους συνεργάτες μας. Μπορούμε είτε να εργαστούμε για την ανοικοδόμηση αυτής της εμπιστοσύνης, είτε μπορούμε να αφήσουμε τα πάντα που ο Ντόναλντ χτίστηκε να θρηματίζεται κάτω από το βάρος του σκανδάλου και της έρευνας». «Μας απειλεί», η φωνή του Όντρι τίναξε. «Όχι». Χαμογέλασα δυστυχώς. «Προσφέρω μια επιλογή. Η ίδια επιλογή που ο Ντόναλντ μου προσέφερε στην επιστολή του. Εξαργύρωση συνέπειες», κύκλωσα τον Τόμας, ο οποίος διανέμει ένα δεύτερο σύνολο εγγράφων. Αυτά είναι 2 πιθανά δελτία τύπου. Η πρώτη ανακοινώνει μια σημαντική αναδιάρθρωση της ηγεσίας, αναφέροντας προσωπικούς λόγους για τις αλλαγές. Το πρόσωπο του Νίκολα στην οθόνη είχε πάει άσαν. «Καμίλα, παρακαλώ σκεφτείτε τι θα έκανε αυτό στο όνομα της οικογένειας». «Σκέφτομαι το οικογενειακό όνομα», απάντησα, αγγίζοντας το ρολόι που είχα διασώσει από το κουτί δωρεάς. Τώρα πίσω στον καρπό μου όπου ανήκε. «Σκέφτομαι τι σήμαινε αυτό το όνομα για τον πατέρα σου και τι πρέπει να σημαίνει για όλους μας». Η επόμενη ώρα ήταν μια θαμπάδα αποκαλύψεων, κατηγοριών και τέλος, διαπραγματεύσεις. Τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου που είχαν συνεργαστεί με τα προγράμματα Νίκαλας και Όντρι έλαβαν την επιλογή να παραιτηθούν ήσυχα ή να αντιμετωπίσουν έρευνα, τα νέα μέτρα εποπτείας προτάθηκαν και εγκρίθηκαν. Και μέσα από όλα αυτά, παρακολούθησα το κομμάτι της Ayunderiwies Facade Crack, καθώς συνειδητοποίησε πόσο εντελώς τα σχέδια της είχαν αποκατασταθεί. Καθώς η συνάντηση έφτασε στο τέλος, είχα μια τελική έκπληξη. «Υπάρχει κάποιος άλλος που θα ήθελε να απευθυνθεί στο Διοικητικό Συμβούλιο», ανακοίνωσα, κουνώντας την Amy, η διαίρεση οθόνης. Και ένα γνωστό πρόσωπο εμφανίστηκε δίπλα στο ολοένα και πιο πανικοβλημένο του Νικολάου. «Γεια σε όλους». Χαμογέλασε τη σύζυγο του δικαστή Χάρασαν Κάθαριν. «Πιστεύω ότι πρέπει να συζητήσουμε το μέλλον της πτέρυγας του νοσοκομείου των παιδιών και τον πραγματικό προορισμό αυτών των εκτροπών κεφαλαίων». Παρακολούθησα ότι η Όντρι τελικά τσαλακώθηκε στην καρέκλα της, δεκαετίες χειραγώγησης και ελέγχου που γλιστρούν μέσα από τα δάχτυλά της. Η ροή βίντεο του Νίκαλας ξαφνικά έγινε μαύρη. Είτε από τεχνικές δυσκολίες είτε από τη δική του επιλογή, δεν ήμουν σίγουρος, αλλά καθώς καθόμουν εκεί, στην καρέκλα του Ντόναλντ, δεν ένιωσα θρίαμβο, μόνο μια βαθιά θλίψη για το τι θα μπορούσε να ήταν και μια απογοητευτική αποφασιστικότητα για το τι έπρεπε να έρθει στη συνέχεια. Η εταιρεία θα επιβιώσει. Θα ευδοκιμούσε. Αλλά πρώτα, έπρεπε να καθαρίσουμε το σπίτι. Καθώς τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου κατατέθηκαν, μερικά με κεφάλι υποκλήθηκαν με ντροπή, άλλοι με νέο σεβασμό στα μάτια τους, ο Θωμάς έμεινε πίσω. «Ο Ντόναλντ θα ήταν περήφανος», είπε απαλά, «αλλά αυτή είναι μόνο η αρχή».
Είσαι έτοιμος για ομικρομετόνο? Τι έρχεται στη συνέχεια? Άγγιξα ξανά το ρολόι, σκέπτοντας όλα τα μαθήματα που ο Ντόναλντ μου είχε διδάξει για τις επιχειρήσεις, για την εμπιστοσύνη, για την αληθινή έννοια της οικογένειας. Ναι, απάντησα, κοιτάζοντας τις οικογενειακές φωτογραφίες στον τοίχο, αυτές που θα χρειαστούν σύντομα ενημέρωση. Είμαι έτοιμος. Το τηλέφωνό μου μπήκε με ένα κείμενο από τον Νίκαλας. Πρέπει να μιλήσουμε, παρακαλώ. Το άφησα αναπάντητο. Θα υπήρχε χρόνος για συνομιλίες αργότερα. Αυτή τη στιγμή, υπήρχε μια εταιρεία για την ανοικοδόμηση, την εμπιστοσύνη για την αποκατάσταση και την κληρονομιά για προστασία, και αυτή τη φορά, δεν θα το έκανα μόνο του. Εκείνο το βράδυ κάθισα μόνος στο παλιό γραφείο του Ντόναλντ, το γραφείο μου τώρα, βλέποντας τον ήλιο πάνω από τον ορίζοντα της πόλης. 15 χρόνια αναμνήσεων έπαιξαν μέσα από το μυαλό μου σαν μια ταινία, η πρώτη μου μέρα στην εταιρεία ως κατώτερος αναλυτής, η καθοδήγηση ασθενών του Ντόναλντ. Ερωτευμένος με τον Νίκαλας. Τα μεγάλα όνειρα που όλοι μοιραστήκαμε για το μέλλον, το τηλέφωνό μου είχε χτυπήσει ασταμάτητα από τη συνεδρίαση του Διοικητικού Συμβουλίου. Τα μηνύματα του Νίκολας είχαν εξελιχθεί από θυμωμένες απαιτήσεις σε απελπισμένους λόγους και τελικά σε ένα μόνο κείμενο που κόβεται βαθύτερα από όλα τα άλλα. Ο μπαμπάς θα ντρέπεται για το τι έχετε κάνει σε αυτή την οικογένεια. Πήρα τη φωτογραφία πλαισιωμένη στο γραφείο. Η γιορτή των 60 γενεθλίων του Ντόναλντ, όλοι μας χαμογελούμε. Το χέρι του Όντρι γύρω από τον ώμο μου σε αυτό που τώρα αναγνώρισα ως κτητική και όχι στοργική χειρονομία, με τρόμο με τα χέρια, το έβαλα προς τα κάτω, ένα μαλακό χτύπημα διέκοψε τις σκέψεις μου. «Ελάτε», τηλεφώνησα, σκουπίζοντας γρήγορα τα μάτια μου, η Λίζα, ο πρώην εκτελεστικός βοηθός του Ντόναλντ και ο μακροπρόθεσμος σύμμαχός μου, εισήλθε με ένα ατμόπλιο τσάι. Ακριβώς όπως είχε δει απαλά, τοποθετώντας το στο γραφείο. 2 σάκχαρα, εκτόξευση γάλακτος. «Σας ευχαριστώ». Λίζα. Τυλίθηκα τα χέρια μου γύρω από το ζεστό φλιτζάνι. «Πώς κάνει η ομάδα, επεξεργασία», απάντησε, εγκαταστάθηκε σε μια καρέκλα. Τα νέα για τα εκτρεφόμενα νοσοκομιακά κεφάλαια χτυπήθηκαν σκληρά. Πολλοί από αυτούς έχουν παιδιά που έχουν αντιμετωπιστεί εκεί, δίστασε. «Καμίλα, υπάρχει κάτι άλλο που πρέπει να ξέρετε». Η καρδιά μου βυθίστηκε. «Τι τώρα?» Ο Όντρι έχει περάσει στο HR. Λέγοντας σε οποιονδήποτε θα ακούσει ότι έχετε μια ψυχική κατανομή, προσπαθεί να ζωγραφίσει όλο αυτό το πράγμα ως κάποιο είδος παρανοϊκό επεισόδιο. Γέλασα, αλλά δεν υπήρχε χιούμορ σε αυτό. Φυσικά είναι. Τι άλλο, ο Νίκολας καλεί τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου μεμονωμένα, υποστηρίζοντας ότι χειρίστηκε την πτωτική του πνευματική κατάσταση του πατέρα του για να εξασφαλίσει τη δεύτερη βούληση, το τσάι ξαφνικά δοκιμάστηκε πικρή. Ακόμα και τώρα, προσπαθούσαν να στρέψουν την αφήγηση. Να με ζωγραφίσω ως κακοποιός στην ιστορία τους. Αλλά είχαν ξεχάσει μια κρίσιμη λεπτομέρεια. «Λίζα», είπα να σηκωθεί. «Θα μπορούσατε να ζητήσετε από τον Τόμας να έρθει μαζί μας και να μου πάρει το υλικό ασφαλείας από την τελευταία παραμονή στο νοσοκομείο του Ντόναλντ». Μια ώρα αργότερα, ο Θωμάς έφτασε, με σκληρό δίσκο. «Είστε σίγουροι γι' αυτό?» ρώτησε καθώς το συνδέει με την τηλεόραση γραφείου. «Η παρακολούθηση αυτό δεν θα είναι εύκολο». «Τίποτα γι' αυτό δεν είναι εύκολο», απάντησα. «Αλλά πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι για αυτό που θα μπορούσαν να κάνουν στη συνέχεια». Το υλικό έδειξε το νοσοκομιακό δωμάτιο του Ντόναλντ 3 ημέρες πριν πεθάνει. Ήμουν εκεί. Διαβάζοντας του τις τριμηνιαίες εκθέσεις της εταιρείας, ο Όντρι έφτασε με τον Νίκαλας, χωρίς να συνειδητοποιήσω ότι ήμουν κρυμμένος από την κουρτίνα. Η συνομιλία τους, που πήρε το σύστημα ασφαλείας του δωματίου, ήταν καταδικασμένη. «Απλά υπογράψτε αυτά, μπαμπά», είπε ο Νίκολας. «Είναι ρουτίνα γραφειοκρατία, τίποτα να ανησυχείτε». Η αδύναμη φωνή του Ντόναλντ ήταν σαφής. «Πού είναι η Καμίλα?» «Θέλω η Καμίλα να τα κοιτάξει πρώτα». «Η Καμίλα δεν είναι οικογένεια», δήλωσε ο Όντρι. «Δεν μπορεί να εμπιστευτεί αυτές τις αποφάσεις. Απλά υπογράψτε τους, Ντόναλντ. Για το γιο σας». Στο υλικό, παρακολούθησα τον εαυτό μου να βγαίνει πίσω από την κουρτίνα, να τα πιάσει στην πράξη προσπαθώντας να πάρει έναν πεθαμένο άνθρωπο για να υπογράψει τα περιουσιακά στοιχεία της εταιρείας. Η εμφάνιση του σοκ και του μίσου στο πρόσωπο του Όντρι ήταν αδιάφορη. «Λοιπόν», είπε ο Θωμάς καθώς τελείωσε το βίντεο. «Θα έλεγα ότι αυτό διαλύει διεξοδικά τυχόν αξιώσεις για την ψυχική κατάσταση του Ντόναλντ ή για τον υποτιθέμενο χειρισμό σας. Κάντε αντίγραφα», έδωσα εντολή στη Λίζα.
Ασφαλίστε αντίγραφα και τραβήξτε όλα τα αρχεία επισκεπτών από αυτή την περίοδο. Το τηλέφωνο μου χτύπησε, εμφανίζοντας έναν άγνωστο αριθμό Ντουμπάι. Ενάντια στην καλύτερη κρίση μου, απάντησα στον ομιλητή. Η Κάπα Collins. Μια φωνή με έμφαση. Αυτός είναι ο Detective Rashid από την αστυνομία του Ντουμπάι. Διερευνούμε κάποιες οικονομικές συναλλαγές που έγιναν από τους λογαριασμούς της εταιρείας σας σε διάφορες τοπικές οντότητες. Πιάσαμε το μάτι του Θωμά. Κούνησε θλιβερά. Αναρωτήθηκα τι έκανε ο Νίκολας με αυτά τα εκτρεφόμενα κεφάλαια. Ναι, Detective, απάντησα σταθερά. Διεξάγουμε τη δική μας εσωτερική έρευνα. Θα χαρούμε να μοιραστώ τα ευρήματά μας. Καθώς αναλύσαμε τις ύποπτες συναλλαγές, η Λίζα έπεσε και επέστρεψε με περισσότερο τσάι και μια στίβα αρχείων. Είχε τεκμηριώσει ήσυχα τα πάντα για χρόνια, αποδείχθηκε, κάθε περίεργη συνάντηση, κάθε ασυνήθιστος επισκέπτης, κάθε κλήση αργά το βράδυ. Ο πατέρας σου με έμαθε να κρατώ 2 σετ βιβλίων, εξήγησε. Ένα για να βρουν, και ένα για την αλήθεια. Ένιωσα ένα κύμα ευγνωμοσύνης για αυτούς τους ήσυχους συμμάχους που είχαν παρακολουθήσει, περίμεναν και προετοιμάστηκαν. Όπως είχα. Ο Ντόναλντ είχε κατασκευάσει περισσότερα από μια εταιρεία. Είχε δημιουργήσει ένα δίκτυο ανθρώπων αφιερωμένο στην προστασία της αληθινής κληρονομιάς του. Το τηλέφωνό μου μπάστ ξανά. Ένα μήνυμα από έναν υπάλληλο σε αυτό. Η Κάπα Collins, θα πρέπει να γνωρίζετε ότι ο Όντρι προσπαθεί να έχει πρόσβαση στους κύριους διακομιστές από απόσταση και υπάρχει κάτι άλλο. Βρήκαμε κρυπτογραφημένα αρχεία στην ιδιωτική μονάδα του Κάπα Collins, πρέπει να το δείτε αυτό. Κλείνω τα μάτια μου για μια στιγμή, εξαντλημένη αλλά αποφασιστική. Η μέρα δεν τελείωσε ακόμα. Ο αγώνας δεν τελείωσε ακόμα. Λίζα, καλέστε την ασφάλεια, κλειδώστε όλη την πρόσβαση του συστήματος εκτός από το βασικό προσωπικό. Τόμας, πρέπει να το κάνουμε. Ένα άλλο χτύπημα. Πιο επίγον αυτή τη φορά. Η Κάθαριν χάρασαν έσκασε, το πρόσωπό της χλωμό. Καμίλα, ενεργοποιήστε τα νέα. Τώρα. Οι τοπικές βραδινές ειδήσεις διοργάνωσαν μια ιστορία για την ταραγμένη ηγεσία στην εταιρεία. Με προσεκτικά επιλεγμένες φωτογραφίες μου που έμοιαζαν οι αναστατωμένοι σε διάφορα γεγονότα. Το handiwork του Όντρι, χωρίς αμφιβολία, αλλά όπως παρακολούθησα, ένιωσα μια περίεργη ηρεμία να εγκατασταθεί πάνω μου. Αφήστε τους να προσπαθήσουν να γυρίσουν τις ιστορίες τους. Αφήστε τους να προσπαθήσουν να με ζωγραφίσουν ως ασταθή ή χειραγωγική. Η αλήθεια είχε έναν τρόπο να αναδυθεί, κομμάτι με κομμάτι, μέρα με τη μέρα, γύρισα στη μικρή, αλλά πιστή ομάδα μου. Εντάξει, είπα, διοχετεύοντας τη σταθερή ηγεσία του Ντόναλντ. Ας τους δείξουμε ποια είναι η πραγματική εταιρική διακυβέρνηση. Ο ήλιος είχε τοποθετηθεί πλήρως τώρα, η πόλη φώταξε σαν αστέρια. Κάπου στο Ντουμπάι, ο Νίκολας και ο Όντρι σχεδίαζαν την επόμενη κίνησή τους. Αλλά εδώ, στο γραφείο του Ντόναλντ, στο γραφείο μου, ήμασταν ήδη 3 κινήσεις μπροστά, το παιχνίδι είχε αλλάξει, και έτσι είχε εγώ. Η υπεύθυνη νύφη είχε φύγει, αντικαταστάθηκε από κάτι που δεν περίμενε ποτέ. Ένας ηγέτης που είχε μάθει από τους καλύτερους. Που είχε παρακολουθήσει και περίμενε και προγραμματίστηκε, ο Ντόναλντ μου είχε διδάξει ότι η αληθινή δύναμη δεν είναι για τον έλεγχο. Πρόκειται για την ευθύνη, για την προστασία του τι έχει σημασία, ακόμα και όταν πονάει. Ακόμη και όταν αυτό σημαίνει να αντιμετωπίζετε τους ανθρώπους που κάποτε κάλεσε την οικογένεια. Πήρα το τηλέφωνό μου και συνέταξα ένα email σε ολόκληρη την εταιρεία, τα δάχτυλά μου σταθερά στα κλειδιά, σε όλους τους υπαλλήλους, υπό το πρίσμα των πρόσφατων γεγονότων. Θέλω να αντιμετωπίσω τις αλλαγές που συμβαίνουν στην εταιρεία μας. Ήρθε η ώρα να πούμε την ιστορία μας. Η πραγματική ιστορία. Και αυτή τη φορά, όλοι θα ακούσουν, κυρία Collins, ο Μάρκους από αυτό στάθηκε στην πόρτα μου, ο τάφος του νεαρού προσώπου του. Πρέπει να το δείτε αυτό, ήταν σχεδόν τα μεσάνυχτα. Το μεγαλύτερο μέρος του γραφείου είχε ξεκαθαρίσει πριν από λίγες ώρες, αλλά παρέμεινε μια ομάδα πυρήνα. Εργαζόμενοι μέσω των κρυπτογραφημένων αρχείων που βρέθηκαν στην ιδιωτική μονάδα του Νίκαλας. Είχα τον εαυτό μου για αυτό που θα μπορούσαμε να βρούμε, αλλά τίποτα δεν θα μπορούσε να με προετοιμάσει γαμαγιώτα αυτό. Δείξε μου, είπα, χειρονομώντας τον Μάρκους να καθίσει, άνοιξε το φορητό υπολογιστή του, τραβώντας μια σειρά εγγράφων. Αυτά δεν ήταν απλώς κανονικά κρυπτογραφημένα αρχεία, εξήγησε. Ήταν κρυμμένα μέσα σε φαινομενικά αθώες φωτογραφίες. Οικογενειακές εικόνες διακοπών κυρίως, αλλά όταν πραγματοποιήσαμε το πρόγραμμα ανάκαμψης, η αναπνοή μου πιάστηκε καθώς αρρώσαμε τα έγγραφα, δεν ήταν μόνο για την εταιρεία. Ήταν για τον Ντόναλντ, η ασθένειά του, ψιθύρισα. Τα κομμάτια τελικά κάνουν κλικ στη θέση τους, ήξεραν, τα αρχεία αποκάλυψαν μια καταστροφική αλήθεια.
Ο Νίκαλας και ο Όντρι είχαν ανακαλύψει την κατάσταση του Ντόναλντ μήνες πριν δείξει συμπτώματα. Οι ιατρικές αναφορές αποκτήθηκαν κρυφά, δείχνοντας τα πρώτα στάδια της ασθένειας του, αλλά αντί να του πει να τον πάρει θεραπεία, περίμεναν. Παρακολουθούσαν, προγραμματίζονται, υπάρχουν περισσότερα. Ο Μάρκους είπε ήσυχα, κύληση σε άλλο έγγραφο. Βρήκαμε μηνύματα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου μεταξύ του Κάπα Κόλινς και πολλών λογαριασμών στο εξωτερικό. Το ταξίδι του Ντουμπάι. Δεν ήταν μόνο για να σας αποφύγει, συνενώθηκαν με επενδυτές που είχαν υποσχεθεί τον έλεγχο των διεθνών τμήματων της εταιρείας, τα χέρια μου τρέμουν καθώς διάβασα τα μηνύματα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου. Σχεδίαζαν να χωρίσουν το έργο της ζωής του Ντόναλντ. Πουλήστε το από το κομμάτι στους υψηλότερους υποψήφιους. Οι διακοπές του Ντουμπάι προορίζονταν να είναι ο γύρος νίκης τους. Οριστικοποιώντας τις προσφορές ενώ καθόμουν στο σπίτι, δεν γνώριε ότι η υπογραφή μου σε αυτά τα χαρτιά ρουτίνας θα είχε υπογράψει όλα όσα είχε χτίσει ο Ντόναλντ, κυρία Κόλινς. Η Λίζα εμφανίστηκε στην πόρτα. Το νοσοκομιακό συμβούλιο είναι online. Βρήκαν κάτι στον έλεγχό τους, πήρα το τηλεφώνημα στο ηχείο. Αφήνοντας τον Μάρκους και τη Λίζα να ακούσουν, η φωνή της Κάθαριν Χάρασαν γεμίζει το δωμάτιο. Καμίλα, έχουμε εντοπίσει τα εκτρεφόμενα νοσοκομιακά κεφάλαια. Δεν πήραν μόνο τα χρήματα που προορίζονταν για την πτέρυγα των παιδιών, ήταν συστηματικά υποτιμώντας τη φροντίδα των ασθενών, ενώ χτύπησαν τα βιβλία για να δείξουν πλήρη δαπάνη. Οι άνθρωποι υπέφεραν εξαιτίας αυτού, οι συνέπειες με χτύπησαν σαν ένα φυσικό χτύπημα. Αυτό δεν ήταν πλέον μόνο για χρήματα, αυτό ήταν για τις ζωές. Πόσους ασθενείς, ρώτησα, φοβούμενος την απάντηση, εξακολουθούμε να μετράμε, αλλά η Καμίλα, ένας από αυτούς ήταν ο Ντόναλντ, ο κόσμος φάνηκε να κλείνει στον άξονά του. Πιάσαμε το γραφείο. Οι μνήμες πλημμυρίζουν πίσω. Η ταχεία παρακμή του Ντόναλντ. Η εγκατάσταση φροντίδας Premium Mondri είχε επιμείνει. Οι περιορισμένες ώρες επισκεπτών που με εμπόδισαν να τον δω όσο συχνά ήθελα, τον έβαλαν σε μια εγκατάσταση που γνώριζαν ότι κόβουν τις γωνίες, είπα, οι φρίκοι του βυθίζονταν. Ο πατέρας και ο σύζυγός τους, Κάπα Κόλινς, η φωνή του Μάρκου ήταν διστακτική. Υπάρχει ένα ακόμη πράγμα που πρέπει να δείτε, τράβηξε ένα τελικό έγγραφο. Ένα σχέδιο εγγράφων διαζυγίου που χρονολογούνται πριν από 3 μήνες, αλλά αυτά δεν ήταν απλώς έγγραφα διαζυγίου. Περιλάμβαναν ένα ολοκληρωμένο σχέδιο για να με δηλώσουν διανοητικά ακατάλληλα. Χρησιμοποιώντας μαρτυρίες από γιατρούς που δεν γνώρισα ποτέ. Περιστατικά που δεν είχαν συμβεί ποτέ. Θα έπαιρναν τα πάντα. Η Λίζα αναπνέει. Όχι μόνο η εταιρεία, αλλά η φήμη σας. Την ελευθερία σου, σηκώθηκα, περπατώντας το παράθυρο. Η πόλη απλώνεται παρακάτω, φωτίζεται με το σκοτάδι. Κάπου εκεί έξω. Ο Νίκαλας και ο Όντρι πιθανότατα εξακολουθούσαν να σχεδιάζουν, μη γνωρίζοντας ότι το προσεκτικά κατασκευασμένο σπίτι των καρτών τους ήταν έτοιμο να καταρρεύσει, το τηλέφωνό μου μπάζτ. Ένα κείμενο από τον Νικόλαο, Καμίλα, παρακαλώ. Επιτρέψτε μου να εξηγήσω. Όλα όσα έκανα ήταν για εμάς, μας. Μια τόσο απλή λέξη. Αλλά ποτέ δεν με είχε συμπεριλάβει πραγματικά. Ήμουν ένα μέσο για ένα τέλος. Ένα βολικό πιόνι στο παιχνίδι τους, γύρισα πίσω στην ομάδα μου, πάρτε μου τον πλήρη έλεγχο του νοσοκομείου. Κάθε ασθενής επηρεάζεται. Κάθε δολάριο εκτρέπεται, και ο Μάρκος, αποκτήστε αυτά τα αρχεία στον Τόμας. Όλα αυτά, τι πρόκειται να κάνετε, ρώτησε η Λίζα, άγγιξα το ρολόι του Ντόναλντ, αντλώντας δύναμη από αυτό, θα κάνω όμικρον με τόνο. Τι θα είχε κάνει ο Ντόναλντ? Θα το κάνουμε σωστό, κάθισα στον υπολογιστή μου και άρχισα να πληκτρολογήσω, στο Διοικητικό Συμβούλιο, μέχρι τώρα έχετε δει τα αποδεικτικά στοιχεία της οικονομικής κακομεταχείρισης στην εταιρεία μας. Αυτό που δεν γνωρίζετε είναι το ανθρώπινο κόστος αυτών των ενεργειών, όπως έγραψα, σκέφτηκα για όλους τους ασθενείς που είχαν υποστεί. Για τους τελευταίους μήνες του Ντόναλντ. Σχετικά με τους υπαλλήλους που μας είχαν εμπιστευτεί με τα μέσα διαβίωσής τους, σκέφτηκα το εύκολο μονοπάτι. Αφήνοντας τον Νίκαλας και τον Όντρι να γυρίσουν τις ιστορίες τους. Αποδοχή ενός ήσυχου ψήφου για να αποφευχθεί το σκάνδαλο, αλλά ο Ντόναλντ δεν είχε κατασκευάσει αυτή την εταιρεία παίρνοντας το εύκολο μονοπάτι, κυρία Κόλινς. Η φωνή της Λίζα ήταν μαλακή, ο τύπος αρχίζει να θέτει ερωτήσεις σχετικά με την απουσία του Νικολάου. Και ο Όντρι έχει δει να εισέρχεται στο γραφείο του δικαστή Χάρασαν, τελείωσε την επιστολή μου και χτύπησα την αποστολή. Τότε πήρα το τηλέφωνό μου και κάλεσα έναν αριθμό που ήλπιζα ότι δεν θα χρειαζόμουν. Detective Rashid, αυτό είναι και πάλι η Καμίλα Κόλινς,
έχω κάποιες πρόσθετες πληροφορίες για αυτές τις συναλλαγές και για πολλά άλλα θέματα νομίζω ότι θα βρείτε ενδιαφέροντα. Η νύχτα τεντώθηκε μπροστά. Γεμάτη δύσκολες κλήσεις και σκληρότερες αποφάσεις. Αλλά για πρώτη φορά από τότε που ξεκίνησα όλα, ένιωσα πραγματικά σίγουρος για το μονοπάτι μου. Είχαν προσπαθήσει να με θάψουν στα σχέδια και τα ψέματά τους, ανταυτού, είχαν φυτεύσει τους σπόρους της δικής τους πτώσης. Και τελείωσα να παίζω το παιχνίδι τους, ο πρωινός ήλιος μόλις άρχισε να ζωγραφίζει τον ουρανό όταν η πόρτα του γραφείου μου άνοιξε ξανά. Αυτή τη φορά, ήταν η Σαβάνα, ο γραμματέας του Νίκαλας 20 ετών. Ο οποίος μπήκε μέσα. Τα μάτια της ήταν κόκκινα, η συνήθως άψογη εμφάνισή της είναι ελαφρώς αμηχανία. «Πρέπει να σας πω κάτι», είπε, κλείνοντας την πόρτα πίσω της. «Σχετικά με τη μέρα ο Κάπα Ντόναλτ πέθανε. Οδηγούσα στην καρέκλα απέναντι μου. Η καρδιά μου αγωνίζεται. Η Σαβάνα ήταν πάντα σύμμαχος του Όντρι, ή έτσι σκέφτηκα. Είχε παρουσιαστεί για αμέτρητες συναντήσεις κλειστών πόρτας. Είχε χειριστεί την πιο ευαίσθητη αλληλογραφία του Νικολάου. Θα έπρεπε να έρθω μπροστά», ξεκίνησε, τα χέρια της τρίβοντας στην αγκαλιά της. Αλλά η Όντρι έκανε ορισμένες απειλές για την ιατρική περίθαλψη του εγγονό μου. «Για τη σύνταξή μου. Πάρτε το χρόνο σας», είπα απαλά, πιέζοντας ένα κουτί ιστόν προς αυτήν. Η Σαβάνα πήρε μια βαθιά ανάσα. Τη νύχτα πριν περάσει ο Κάπα Ντόναλτ, δούλευα αργά. Ο Νίκολας και ο Ακούρη ήταν στο γραφείο, παρέχει, μελετώντας τον εαυτό της. Γελούσαν, η Κάπα Κόλινς, γελώντας για το πόσο τέλεια το σχέδιό τους λειτουργούσε. Πώς οι ενοχλητικές απόψεις του Κάπα Ντόναλτ για την κατεύθυνση της εταιρείας θα πεθάνουν μαζί του, το αίμα μου έτρεξε κρύο. «Τι άλλο ακούσατε?» Ο Όντρι είπε κάτι για την προσαρμογή του φαρμάκου του. Για να βεβαιωθούμε ότι δεν θα ήταν αρκετά διαυγής για να αλλάξει ξανά τη θέλησή του. Η φωνή της Σαβάνας έσπασε. «Έχω δουλέψει εδώ από τότε που ο Νίκολας ήταν στο κολέγιο, ο Κάπα Ντόναλτ πλήρωσε για το γάμο της κόρης μου και αυτή». Καθώς η Σαβάνα έσπασε, το τηλέφωνό μου ανάβει με ένα μήνυμα από τον detective Ράσιντ. «Η Κάπα Κόλινς, έχουμε κρατήσει τον Κάπα Κόλινς προσπαθώντας να μεταφέρει μεγάλα ποσά σε έναν υπεράκτιο λογαριασμό. Οι τοπικές αρχές βρίσκονται στο δρόμο προς τα γραφεία σας, έφτασα στο γραφείο και πήρα τα χέρια της Σαβάνας. Χρειάζομαι να είσαι γενναίος για άλλη μια φορά. Θα πεις στην αστυνομία τι μου είπες», έγραψε τους ώμους της. Κάτι από την παλιά επαγγελματική συμπεριφορά της που επιστρέφει. «Ναι. Και υπάρχουν περισσότερα». Διατήρησα αντίγραφα όλων. Κάθε συνάντηση. Κάθε συναλλαγή, κάθε τηλεφωνική κλήση. Είπα στον εαυτό μου ότι ήταν απλώς διεξοδικό, αλλά πραγματικά, νομίζω ότι περίμενα. Περιμένοντας κάποιον να αντέξει τελικά σε αυτούς, μια αναταραχή έξω από την προσοχή μας. Μέσα από τα γυάλινα τυχώματα του γραφείου μου, μπορούσα να δω τους αστυνομικούς να μιλάνε με τον Τόμα στο λόμπι. Η φωνή του Όντρι έφερε κάτω από το διάδρομο, με πανικό. «Αυτό είναι εξωφρενικό, ξέρετε ποιος είμαι?» «Ζητώ να μιλήσω». Οι λέξεις έκοψαν απότομα καθώς με έβλεπαν μέσα από το ποτήρι. Σαβάνα δίπλα μου. Το χρώμα αποστραγγίστηκε από το πρόσωπό της καθώς αναγνώρισε το φάκελο στα χέρια της Σαβάνα, τα δικά της προσωπικά αρχεία, που τεκμηριώνουν χρόνια χειραγώγησης και εξαπάτησης. Η Κάπα Όντρι Κόλινς, ένας από τους αξιωματικούς, προχώρησε. «Έχουμε κάποιες ερωτήσεις σχετικά με ορισμένες οικονομικές συναλλαγές, καθώς και τη φροντίδα του τελευταίου συζύγου σας». Ντόναλτ Κόλινς, παρακολούθησα καθώς την οδήγησα μακριά. Τα τακούνια σχεδιαστών της κάνοντας κλικ στο μαρμάρινο πάτωμα για τελευταία φορά. Η γυναίκα που είχε ενορχιστρώσει τόσο πολύ πόνο. Που είχε δει τον εαυτό της ως ανέγκυφτο. Τέλος, αντιμετωπίζοντας τη συνέπεια των ενεργειών της, το τηλέφωνό μου μπάστ ξανά. «Νίκαλας, μια τελευταία φορά, με συλλαμβάνουν στο Ντουμπάι, Καμίλα, παρακαλώ, σκεφτείτε τι θα κάνει αυτό στο οικογενειακό όνομα», σκέφτηκα για τον Ντόναλντ. Για όλους τους ασθενείς που είχαν υποστεί. Σχετικά με τον εγγονό της Σαβάνα και τους αμέτρητους άλλους, τον οποίων η ζωή είχε επηρεαστεί από την απληστία τους. Στη συνέχεια, πληκτρολογήσαμε μια απλή απάντηση. «Σκέφτομαι το όνομα της οικογένειας. Σκέφτομαι να το αποκαταστήσω σε αυτό που σήμαινε όταν ο πατέρας σου ήταν ζωντανός». Οι επόμενες ώρες πέρασαν σε μια θόλωση αστυνομικών δηλώσεων, δελτίων τύπου και συνεδριάσεων έκτακτης ανάγκης. Αλλά μια στιγμή ξεχώρισε καθαρά. Όταν η Κάθαριν Χάρασαν έφτασε με τα πρώτα αποτελέσματα του νοσοκομιακού ελέγχου. «Έχουμε εντοπίσει τους ασθενείς που έχουν πληγεί», ανακοίνωσε στο συναρμολογημένο συμβούλιο. «Και χάρη στα αρχεία της Σαβάνα, μπορούμε να αποδείξουμε τη σκόπιμη φύση των μειώσεων της φροντίδας». Στάθηκα στο κεφάλι του τραπεζιού, το ρολόι του Ντόναλτ στον καρπό μου. Και έκανε την ανακοίνωση που θα καθόριζε την ηγεσία μου.
Η εταιρεία θα δημιουργήσει ένα ταμείο για την κάλυψη όλων των πρόσθετων φροντίδας που απαιτούνται από αυτούς τους ασθενείς. Κάθε δεκάρα που εκτρέπεται από την περίθαλψη των ασθενών θα εξοφληθεί 10 φορές και θα δημιουργήσουμε μια νέα επιτροπή εποπτείας, με επικεφαλή στη Σαβάνα, για να εξασφαλίσουμε ότι τίποτα τέτοιο θα συμβεί ξανά. Το δωμάτιο ξέσπασε στη συζήτηση, αλλά δεν τελείωσα. Επιπλέον, θα μετατρέψουμε το παλιό καλοκαιρινό σπίτι του Ντόναλντ σε κέντρο αποκατάστασης για ασθενείς που χρειάζονται εκτεταμένη φροντίδα. Είναι αυτό που θα ήθελε, όπως φορούσε η μέρα, προέκυψαν περισσότερες ιστορίες. Περισσότεροι μάρτυρες ήρθαν μπροστά. Το πλήρες πεδίο εφαρμογής του Νίκαλας και της προδοσίας του Όντρι έγινε σαφές όχι μόνο για μένα, αλλά για όλους όσους τους είχαν εμπιστευτεί. Εκείνο το βράδυ, καθώς προετοίμαζα να πάω τελικά στο σπίτι, βρήκα τη Σαβάνα ακόμα στο γραφείο της. «Ξέρετε», είπε κοιτάζοντας από τον υπολογιστή της, «ο Κάπα Ντόναλντ μου είπε κάτι μια φορά, λίγο πριν αρρωστήσει». Δεν κατάλαβα τότε τι εννοούσε. Χαμογέλασα, σκέφτηκα όλη την εμπιστοσύνη που είχε σπάσει και οι νέοι δεσμοί εμπιστοσύνης που σφυριλατήθηκαν στη θέση της. Και τώρα βλέπω ότι μας προετοίμαζε όλη τη διάρκεια. Ήξερε ότι κάποιος θα έπρεπε να σταθεί για το σωστό, περίμενε απλώς να δει ποιος θα ήταν. Καθώς περπατούσα στο αυτοκίνητό μου, το τηλέφωνό μου μπήκε με ένα τελικό μήνυμα. Από τον Detective Rashid, η Κάπα Collins. Βρήκαμε κάτι στο δωμάτιο ξενοδοχείου του Κάπα Collins του Ντουμπάι, κάτι για ένα δεύτερο σετ ακινήτων. Χαμογέλασα, σκέπτοντας τα λόγια του Ντόναλντ στην επιστολή του. Φροντίστε την κληρονομιά μας, Καμίλα. Η αλήθεια ήταν ακόμα ξεδιπλώνοντας, στρώμα από στρώμα. Αλλά αυτή τη φορά, ξεδιπλώθηκε στο φως. Το περιεχόμενο του Dubai Hotel Safe είπε σε μια ιστορία που ποτέ δεν περίμενα να αποκαλύψω. Μεταξύ των εγγράφων που η ομάδα του Detective Rashid βρήκε ήταν ένας ξεπερασμένος φάκελος που σημειώθηκε, οι ιδιότητες του μπαμπά, προσωπικά. Στο εσωτερικό ήταν πράξεις σε 12 οικιστικά κτίρια που δεν ήξερα ποτέ. Οι ιδιότητες που ο Ντόναλντ είχε αγοράσει ήσυχα όλα αυτά τα χρόνια. Η Κάπα Collins, η φωνή του Θωμά ήταν απαλή καθώς έθεσε τα έγγραφα στο γραφείο μου. Υπάρχει κάτι που πρέπει να δείτε για αυτές τις ιδιότητες. Κάθε κτίριο, που αποδείχθηκε, είχε μετατραπεί σε προσιτή στέγαση για τους υπαλλήλους της εταιρείας και τις οικογένειές τους. Ο Ντόναλντ είχε κρατήσει τα ενοίκια σκόπιμα χαμηλά, καλύπτοντας τη διαφορά ο ίδιος, αλλά μετά το θάνατό του, ο Νίκαλας και ο Όντρι είχαν σταδιακά αυξήσει τα ενοίκια, τσέπουν τη διαφορά, ενώ σχεδιάζουν τελικά να πουλήσουν τα κτίρια σε πολυτελείς προγραμματιστές. «Πόσες οικογένειες?» ρώτησα, ο λαιμός μου σφιχτά. «Πάνω από 200», απάντησε ο Θωμάς. Πολλοί από αυτούς εργάστηκαν για την εταιρεία για γενιές, δεν γνωρίζουν ότι ο Ντόναλντ ήταν ο πραγματικός ιδιοκτήτης τους, χρησιμοποίησε μια ξεχωριστή εταιρεία διαχείρισης για να χειριστεί τα πάντα. Σκέφτηκα όλους τους υπαλλήλους που πέρασα καθημερινά στους διαδρόμους. Ποτέ δεν γνώριζε πόσο κοντά κάποιοι από αυτούς είχαν έρθει να χάσουν τα σπίτια τους. Ποτέ δεν γνώριζε πως ο Ντόναλντ τους είχε προστατεύσει ήσυχα. Ή πως ο Νίκαλας και ο Όντρι είχαν σχεδόν καταστρέψει αυτή την προστασία. Το τηλέφωνό μου μπήκε με ένα μήνυμα από την Κάθαριν. «Καμίλα. Πρέπει να το δείτε αυτό. Τα αρχεία του νοσοκομείου δείχνουν κάτι περίεργο για τη νύχτα. Ο Ντόναλντ πέθανε. Μέσα σε μια ώρα, η Κάθαριν βρισκόταν στο γραφείο μου με τη Σαβάνα, εξαπλώθηκε ένα άλλο σύνολο εγγράφων. Η ιστορία που είπαν ήταν καρδιάς. Την τελευταία νύχτα του Ντόναλντ, είχε ξανακερδίσει τη διάβγεια. Είχε ζητήσει για μένα, αλλά ο Όντρι είχε παρεμποδίσει την κλήση της νοσοκόμας, λέγοντας ότι δεν ήταν διαθέσιμος. «Ήθελε να σας πει κάτι», είπε απαλά η Σαβάνα. «Άκουσα τον Όντρι να μιλάει γι' αυτό αργότερα. Ήταν εξαγριωμένη επειδή σας ζήτησε, συνεχίζει να λέει ότι υπήρχε κάτι που έπρεπε να γνωρίζετε. Κλείνω τα μάτια μου, θυμάμαι εκείνο το βράδυ. Ήμουν στο σπίτι, περιμένοντας τον Νίκαλας να καλέσει με ενημερώσεις. Μου είπε ότι ο Ντόναλντ κοιμόταν ειρηνικά, για να ξεκουραστώ. Υπάρχουν περισσότερα?» πρόσθεσε η Κάθαριν. «Βρήκαμε αποκλίσεις στα αρχεία καταγραφής φαρμάκων του, τα κομμάτια εξακολουθούσαν να πέφτουν στη θέση τους. Κάθε αποκάλυψη πιο οδυνηρή από την τελευταία. Αλλά κάτι άλλο αναδύθηκε επίσης. Ένα μοτίβο για το πώς ο Ντόναλντ είχε προετοιμαστεί για αυτή τη δυνατότητα. Η μυστική βούληση. Οι κρυμμένες ιδιότητες, οι ήσυχοι τρόποι που είχε προστατεύσει εκείνους που εξαρτώνται από την εταιρεία. Η Κάπα Collins, η Λίζα εμφανίστηκε στην πόρτα. Οι εργαζόμενοι συγκεντρώνονται στην κύρια αίθουσα συνεδριάσεων. Έχουν ακούσει για τα ακίνητα. Βρήκα πάνω από 100 άτομα να περιμένουν. Τα πρόσωπά τους ένα μείγμα άγχους και ελπίδας. Πολλοί από αυτούς, συνειδητοποίησα, πρέπει να ζουν σε αυτά τα κτίρια. Πρέπει να φοβόταν τις αυξήσεις των ενοικίων που είχαν ήδη αρχίσει. Στέκεται στο βάθρο, σκέφτηκα προσεκτικά τι θα έκανε ο Ντόναλντ. Τότε μίλησα από την καρδιά.
Ο πατέρας μου πίστευε ότι μια εταιρεία είναι κάτι περισσότερο από τα κέρδη της. Είναι μια κοινότητα, σταμάτησα, κοιτάζοντας τα πρόσωπα μπροστά μου. Τα οικιστικά ακίνητα θα παραμείνουν οικονομικά προσιτά στέγαση, το δωμάτιο ξέσπασε με χειροκροτήματα και δάκρυα. Καθώς παραιτήθηκα, οι άνθρωποι ήρθαν με τις δικές τους ιστορίες. Για το πόσο ο Ντόναλντ τους βοήθησε ήσυχα όλα αυτά τα χρόνια. Το μικρόν καλοσύνης που δεν είχαν πει ποτέ σε κανέναν, εκείνο το βράδυ, καθώς τελικά κατευθύνθηκα στο σπίτι, βρήκα τη Σαβάνα να περιμένει από το αυτοκίνητό μου. Υπάρχει ένα ακόμη πράγμα, είπε, κρατώντας ένα μικρό κλειδί. Το ιδιωτικό ασφαλές του Ντόναλντ στην παλιά αίθουσα αρχιοθέτησης, μου είπε αν κάτι του συνέβη ποτέ, θα πρέπει να σιγουρευτώ ότι βρήκατε αυτό το κλειδί. Το ασφαλές περιείχε ένα μόνο φάκελο με το όνομά μου σε αυτό. Μέσα ήταν ένα γράμμα, που χρονολογείται λίγες μέρες πριν από το θάνατό του. Αγαπητή μου Καμίλα, εάν διαβάζετε αυτό, τότε το χειρότερο έχει συμβεί. Έχω παρακολουθήσει τον Νίκαλας και τον Όντρι να αλλάξουν τα χρόνια. Είδα πως η απληστία έχει δηλητηριάσει τις καρδιές τους. Προσπάθησα να προστατεύσω αυτό που έχει σημασία. Όχι μόνο τα περιουσιακά στοιχεία της εταιρείας, αλλά η ψυχή της. Δεν ήσασταν ποτέ μόνο η νύφη μου. Ήσουν η κόρη που πάντα ήθελα. Ο ηγέτης που χρειάζεται αυτή η εταιρεία. Λυπάμαι για το βάρος που σας βάζω. Αλλά ξέρω ότι θα καταλάβετε γιατί έπρεπε να είναι έτσι. Στο σιρτάρι του γραφείου μου, θα βρείτε μια τελευταία πράξη. Στο σπίτι της λίμνης όπου κρατούσαμε τα πικνίκ της εταιρείας. Το έχω αφήσει προσωπικά, όχι στην εταιρεία. Θυμηθείτε εκείνο το Σαββατοκύριακο που περάσαμε εκεί, απλά μιλώντας για το μέλλον, σχετικά με τα όνειρά σας για να κάνετε την εταιρεία κάτι περισσότερο από μια επιχείρηση, είναι η σειρά σας τώρα, Καμίλα. Η εταιρεία βρίσκεται στα χέρια σας, αλλά το πιο σημαντικό, η καρδιά της είναι στη φροντίδα σας. Ξέρω ότι θα προστατεύσετε και τα δύο, όλη η αγάπη μου. Ντόναλντ, τα δάκρυα θολεί το όραμά μου καθώς διάβασα τα λόγια του. Θυμήθηκα εκείνο το Σαββατοκύριακο στο Lake House, πως ο Ντόναλντ είχε ακούσει τις ιδέες μου σχετικά με τα προγράμματα υποστήριξης των εργαζομένων, για τη συμμετοχή της κοινότητας, για να κάνει την εταιρεία μια δύναμη για πάντα. Το τηλέφωνό μου μπήκε μια τελευταία φορά. Ένα μήνυμα από την αστυνομία του Ντουμπάι. Η Κάπα Κόλινς, η ερώτηση είναι πλήρης. Ο σύζυγός σας έχει κάνει μια πλήρη εξομολόγηση. Έχω αγγίξει το ρολόι του Ντόναλντ, σκέφτοντας τους κύκλους προδοσίας και λύτρωσης. Σχετικά με τη διαφορά μεταξύ δικαιοσύνης και εκδίκησης. Στη συνέχεια, άνοιξα το φορητό υπολογιστή μου και άρχισα να γράφω. Αγαπητέ Νίκολας, έχω μάθει πολλά αυτή την εβδομάδα για την οικογένεια. Για την κληρονομιά. Και για το είδος του ηγέτη που θέλω να είμαι. Ο πατέρας σου με δίδαξε ότι η αληθινή δύναμη δεν έγκυται σε αυτό που παίρνουμε, αλλά σε αυτό που προστατεύουμε. Τα φώτα της πόλης έτρεξαν έξω από το παράθυρό μου όπως έγραψα. Κάθε λέξη ένα βήμα προς τη θεραπεία. Όχι μόνο για μένα, αλλά για όλους τους άγγιξε αυτή την ιστορία. Ο Ντόναλντ με είχε εμπιστευτεί περισσότερο από μια εταιρεία, είχε εμπιστευτεί με το όραμά του για το τι θα μπορούσε να είναι μια επιχείρηση, τι πρέπει να είναι μια οικογένεια. Αύριο θα ξεκινήσουμε το έργο να κάνουμε αυτό το όραμα πραγματικό. Αλλά απόψε, είχα μια ακόμη στάση να κάνω. Οδήγησα στο σπίτι της λίμνης. Το τελικό δώρο του Ντόναλντ στέκεται στην αποβάθρα όπου μιλήσαμε για το μέλλον, τελικά άφησα τον εαυτό μου να κλαίει. Για τον πεθερό που είχα χάσει, γιατί ο σύζυγος που δεν είχα ποτέ πραγματικά. Και για τη γυναίκα ήμουν μετά από προδοσία, το νερό έπεσε απαλά στην ακτή, το ρυθμό του σταθερά και καταπραϊντικό. Όπως ο Ντόναλντ είχε πάντα πει, η αλήθεια, όπως το νερό, βρίσκει το δικό του επίπεδο. Απλά πρέπει να είμαστε αρκετά υπομονετικοί για να το αφήσουμε να ρέει. Τελείωσα να είμαι υπομονετικός, τώρα ήρθε η ώρα να αφήσουμε την αλήθεια να ρέει ελεύθερα. Και για να οικοδομήσουμε κάτι όμορφο από αυτό που παρέμεινε, ένα χρόνο αργότερα, στάθηκα μπροστά από το πρόσφατα ανοιχτό κέντρο φροντίδας Donald Collins, παρακολουθώντας ως οικογένειες που εισήλθαν για πρώτη φορά. Το πρώην καλοκαιρινό σπίτι είχε μετατραπεί σε μια υπερσύγχρονη εγκατάσταση αποκατάστασης, ειδικά αφιερωμένη στην παροχή βοήθειας σε ασθενείς που είχαν επηρεαστεί από τις προηγούμενες μειώσεις της περίθαλψης. Η Κάπα Κόλινς, ένα μικρό κορίτσι τραβούσε στο μανίκι μου. Η γιαγιά μου λέει ότι είσαι αυτός που την βοήθησε να τη βελτιωθεί. Κλείσαμε στο επίπεδο της, αναγνωρίζοντας τη γιαγιά της ως έναν από τους ασθενείς που είχαν υποστεί κάτω από τις περικοπές της προηγούμενης διοίκησης. Η γιαγιά σου βοήθησε να βελτιωθεί. Χαμογέλασα. Απλά βεβαιώσαμε ότι είχε τα σωστά εργαλεία για να το κάνει. Το παρελθόν έτος ήταν ένα ταξίδι μετασχηματισμού, όχι μόνο για μένα, αλλά για όλους τους άγγιξε τα γεγονότα που ξεκίνησαν με αυτό το ταξίδι στο Ντουμπάι. Η αλήθεια, μόλις άρχισε να ρέει, είχε αποκαλύψει ακόμη περισσότερο από όμικρον με τόνο, τι αρχικά ανακαλύψαμε,
ο Νίκολας τελικά καταδικάστηκε σε 5 χρόνια για οικονομική απάτη και συνωμοσία. Ο Όντρι αντιμετώπισε παρόμοιες χρεώσεις, μαζί με επιπλέον που σχετίζονται με τη φροντίδα του Ντόναλντ. Την τελευταία φορά που την είδα ήταν στην καταδίκη, η στολή της σχεδιαστής αντικαταστάθηκε από φυλακή. Ο αυταρχικός τρόπος της έσπασε τελικά, αλλά αυτή η ιστορία δεν ήταν για την πτώση τους. Ήταν για το ότι αυξήθηκε από τις τάχτες της προδοσίας τους, η εταιρεία είχε αναδιαρθρώθηκε με διαφάνεια στον πυρήνα της. Η Σαβάνα, επικεφαλής της νέας μας διευθυντής δεοντολογίας και εποπτείας. Τα χρόνια των μυστικών αρχείων της μετασχηματίστηκαν σε μια δύναμη για θετική αλλαγή. Οι προσιτές κατοικίες είχαν τοποθετηθεί σε προστατευόμενη εμπιστοσύνη, εξασφαλίζοντας ότι θα εξυπηρετούσαν οικογένειες εργαζομένων για τις επόμενες γενιές. Το τηλέφωνό μου μπάζd. Ένα μήνυμα από τον Τόμας. Οι ιδιότητες του Ντουμπάι έχουν μεταφερθεί επίσημα. Το έργο καταφυγίων των γυναικών μπορεί να ξεκινήσει, χαμογέλασα. Σκέφτηκα πόσο ταιριάζει ήταν ότι τα πολυτελή διαμερίσματα που ο Νίκολας είχε αγοράσει κρυφά στο Ντουμπάι θα γίνει τώρα ιερό για τις γυναίκες που διαφεύγουν από καταστάσεις όπως αυτή που είχαν αντιμετωπίσει. Μερικές φορές η δικαιοσύνη είχε μια δική της ποίηση. Αργότερα εκείνο το βράδυ, κάθισα στο παλιό γραφείο του Ντόναλντ, στο γραφείο μου, να διαβάζει επιστολές από τους υπαλλήλους και τα μέλη της κοινότητας. Ο καθένας είπε μια ιστορία θεραπείας, της εμπιστοσύνης που ξαναχτίστηκαν, των ζωών που άγγιξε οι αλλαγές που είχαμε εφαρμόσει. Ένα χτύπημα στην πόρτα αποκάλυψε την Κάθαριν Χάρασαν, κρατώντας ένα γνωστό φάκελο. Βρήκαμε αυτό στον τελικό έλεγχο, είπε απαλά. Ήταν κρυμμένο στα αρχεία αρχείων του νοσοκομείου. Το Ginsight ήταν μια σημείωση από τον Ντόναλντ. Χρονολογείται τη νύχτα που πέθανε, αγαπητή μου Καμίλα, εάν διαβάζετε αυτό, τότε οι υποψίες μου για τον Νίκαλας και τον Όντρι ήταν σωστές. Λυπάμαι που δεν θα είμαι εκεί για να σας βοηθήσω να αντιμετωπίσετε τι έρχεται. Αλλά θέλω να ξέρετε γιατί σας επέλεξα ως διάδοχό μου. Πριν από χρόνια, όταν μπήκατε για πρώτη φορά στην εταιρεία, με ρωτήσατε γιατί έπρεπε να κάνουμε τέτοια υψηλά κέρδη αν δεν τα χρησιμοποιούσαμε για να βοηθήσουμε τους ανθρώπους. Αυτή η ερώτηση μου έδειξε την καρδιά σου, και ήξερα τότε ότι θα ήταν αυτός που θα προωθήσει τον πραγματικό σκοπό αυτής της εταιρείας: τα χρήματα, τα κτίρια, τα συμβόλαια. Είναι όλα απλά εργαλεία. Η πραγματική κληρονομιά είναι στο πώς τους χρησιμοποιούμε για να κάνουμε τη διαφορά στη ζωή των ανθρώπων. Φοβάμαι ότι ο χρόνος μου είναι σύντομος και σε κρατούν μακριά από μένα απόψε. Αλλά ξέρετε αυτό. Όλα όσα έκανα, κάθε μυστική προετοιμασία, ήταν εξασφαλίσω ότι κάποιος με τη σωστή καρδιά θα καθοδηγούσε το μέλλον αυτής της εταιρείας. Φροντίστε τους ανθρώπους μας, Καμίλα. Και μην ξεχάσετε να φροντίσετε και τον εαυτό σας. Όλη η αγάπη μου, μπαμπάς. Έχω αγγίξει το ρολόι στο γαρπό μου, δάκρυα που ρέουν ελεύθερα. Είχε υπογράψει, μπαμπά. Όχι ο Ντόναλντ, όχι ο πατέρας. Αλλά ο μπαμπάς. Τελικά, μου έδωσε μόνο μια εταιρεία που θα οδηγήσει, αλλά μια κληρονομιά για να υποστηρίξει. Στέκεται στο παράθυρο, παρακολούθησε τον ήλιο πάνω από την πόλη. Την ίδια άποψη που είχα όταν όλα αυτά άρχισαν. Αλλά το έβλεπα μέσα από διαφορετικά μάτια τώρα. Μάτι που είχαν δει προδοσία αλλά επέλεξαν ελπίδα. Αυτό είχε δει το σκοτάδι, αλλά επικεντρώθηκε στο φως. Το τηλέφωνο μου ανάβει με ένα μήνυμα από την αδερφή μου. Έτοιμος για δείπνο, όλη η ομάδα περιμένει να γιορτάσει. Χαμογέλασα. Σκέφτοντας την οικογένεια που βρήκα μετά την προδοσία. Η Σαβάνα, ο Θωμάς, η Εκατερίνη και τόσοι πολλοί άλλοι που είχα σταθεί δίπλα μου. Ο οποίος βοήθησε να μετατραπεί μια ιστορία εξαπάτηση σε μια λύτρωση. Καθώς συγκέντρωσα τα πράγματα μου για να φύγω, πέρασα τον τοίχο των φωτογραφιών στο διάδρομο. Οι παλιές εικόνες του Νίκαλας και της Όντρι είχαν φύγει, αντικαταστάθηκαν από εικόνες των κοινοτικών προγραμμάτων προβολής, το νέο κέντρο φροντίδας, τις πρωτοβουλίες στέγαση των εργαζομένων μας. Μια οπτική απόδειξη για το τι θα μπορούσε να είναι μια εταιρεία όταν οδηγείται με καρδιά. Μια φωτογραφία παρέμεινε από τις παλιές μέρες. Ο Ντόναλντ στο σπίτι της λίμνης, τα ευγενικά μάτια του. Κάτω από αυτό, έβαλα το αγαπημένο του απόσπασμα: η επιτυχία δεν μετράται στα κέρδη, αλλά στις ζωές που αγγίζουμε και την εμπιστοσύνη που διατηρούμε. Κλείνω το γραφείο μου και κατευθύνθηκα για να γνωρίσω τη νέα μου οικογένεια. Όχι αυτό που είχα παντρευτεί, αλλά αυτό που είχα χτίσει μέσω κοινών αξιών και αμοιβαίας εμπιστοσύνης. Αύριο θα φέρει νέες προκλήσεις, νέες ευκαιρίες για να κάνουν τη διαφορά, αλλά απόψε ήταν για να γιορτάσουμε πόσο μακριά ήμασταν. Και επειδή θυμόμαστε ότι μερικές φορές οι μεγαλύτερες προδοσίες μπορούν να μας οδηγήσουν ακριβώς που πρέπει να είμαστε, καθώς έφυγα από το γραφείο, έβγαλα μια ματιά στον εαυτό μου στον καθρέφτη. Η γυναίκα που κοιτούσε πίσω δεν ήταν η ίδια που στάθηκε βλέποντας τον σύζυγό της να φύγει για τον Ντουμπάι πριν από ένα χρόνο. Ήταν ισχυρότερη, πιο σοφός, πιο συμπονετικός, με είχαν αφήσει πίσω για να φροντίσω τα πράγματα. Και αυτό ακριβώς είχα κάνει, απλά όχι με τον τρόπο που περίμεναν.